Και ξεκινάμε με τα φοβερά γεγονότα της ημέρας. Ας ξεκινήσουμε από το αυτοκίνητο. Είναι αρκετά μεγάλο το χαντάκι εδώ που τα λέμε. Εδώ είναι το σκηνή που περιμένουμε να μας τραβήξουν. Βέβαια ένα φορτηγό 4x4 δεν μπόρεσε να μας τραβήξει και θα περιμένουμε να έρθει τρακτέρ. Αυτό είναι το αυτοκίνητο από την πίσω του μεριά και πάμε. Η Εύα στην κοσμάρα της, δεν καταλαβαίνει τι γίνεται. Έτσι και θα πέσω και στα νερά. Ο κόσμος καίγεται και η γριά χτενίζεται, αυτό κάνει η Εύα. Δεν ξέρω αν βλέπετε στο βάθος μακριά το Γιάννη ξαπλωμένο. Ο Γιάννης στην πρωταξίδα έχει παίξει ο άνθρωπος και έχει δίκιο. Εύα, έλα εδώ. Εύα! Πώς λένε, πάθαμε ζημιά και το κόψαμε κάτω από τον ίσκιο. Εδώ δεν έχει ίσκιο, αλλά δεν πειράζει. Εύα! Η Εύα το χαβάτισε το μεταξύ. Εύα! Έλα εδώ. Έλα. Δεν ψαγεί άλλο, φεύγα από εδώ. Θα κάτσεις ησυχιά. Εδώ θα σταματήσω. Τι είναι, αγάπη μου? Άννα, κάμισε μάνα. Τι είναι, κοπέλα μου? Ποιος? Άννα, κάμισε μάνα. Να κάμισε μάνα σου. Σιγά το τραβάνε, δεν τραβάνε με τόση δύναμη. Αγγελίνα μου, αυτό το τραβάω για να δεις γιατί θέλω να πετάξω το αυτοκίνητο που έχει πάρει ο θείος μου.
Θα σας τα βγάλω μετά τα πρόσωπα, μην ανησυχείτε. Απλώς θέλω να το δείξω στον ανιψιό του που τον έχουμε φάει να αλλάξουμε αυτοκίνητο. Είναι καλό όμως για αυτές τις περιπτώσεις, αλλά έτυχε τώρα. Τι θέλει τώρα, τι θέλει ωραία. Το κόψες στο σκηνή σου. Μπράβο κοπέλα μου. Αγγελίνο, με αυτό το τραβάω για να δεις γιατί θέλω να πετάξω το αυτοκίνητο που έχει πάρει ο θείος μου. Θα σας τα βγάλω μετά τα πρόσωπα, μην ανησυχείτε. Απλώς θέλω να το δείξω στον ανιψιό του που τον έχουμε φάει να αλλάξουμε αυτοκίνητο. Είναι καλό όμως για αυτές τις περιπτώσεις, αλλά έτυχε τώρα. Τι θέλει τώρα, τι θέλει ωραία. Το κόψες στο σκηνή σου. Μπράβο κοπέλα μου. Και δόξα σοι ο Άης Σπυρίδωνα και ο Άη Γιώργης βγάλαμε το αυτοκίνητο και έτσι τελείωσε μια πολύ όμορφη εκδρομή. Τώρα να ρωτήσω και αν έχει και κανένα ρέμα εδώ κοντά. Να πάω να του δώσω μία, δεν ρωτάω. Άστε, γιατί είμαι και ευγενική. Δόξα ο Θεός. Τέλος.